Παναγίας, να την μιμήσουμε και να στερεωθούμε ταυτόχρονα. Πάντα η Παναγία δεν ξεχνάει να αντιβραβεύει, να δωρήσει τις χάριτες που έχει λάβει από την Αγία Τριάδα προς τις ψυχές μας. Ήταν ένα σεπτό γεροντάκι το οποίο είχε περιέλθει σε μια μεγάλη ακηδεία, σε μια κατάσταση μεγάλης ατονίας και σβησμού, και παρουσιάζεται προς αυτόν η Παναγία και του λέει: τι έχεις, γιατί κλαις, γιατί οδύρεσαι, αφού έχεις εμένα? Και όταν είπε αφού έχεις εμένα, κατάλαβε ότι αυτή που παρίσταται μπροστά του ήταν η Παναγία, η μεγάλη μάνα. Έτσι και εμείς έχουμε αυτήν. Το αυτήν δεν είναι δεικτικό, είναι προσωπικό. Αφού έχουμε αυτήν, γιατί απιστούμε? Αφού έχουμε αυτήν, γιατί απογοητευόμαστε και απελπιζόμαστε? Όλοι μας, αδελφοί μου, πριν φύγουμε από αυτόν τον μάταιο κόσμο, έχουμε μια βαθιά και ιερή υποχρέωση έναντι του εαυτού μας, έναντι της αιώνιας και αθάνατης ψυχής μας, να έρθουμε προς τη Θεία Χάρη και να έρθουμε προς τη χάρη της Παναγίας, δηλαδή προς τα βιώματα ενός χριστιανισμού που δεν είναι τυπικός και εθιμοτυπικός χριστιανισμός, δεν είναι μια θρησκεία που πρέπει και του φαίνεστε. Αυτόν τον χριστιανισμό πρέπει οπωσδήποτε εμείς να τον καταργήσουμε, και να σας πω την αλήθεια, αργήσαμε κιόλας. Κλήρως και γιατί δεν είναι ο χριστιανισμός του Θεού, αλλά είναι ο χριστιανισμός του κόσμου. Ο Χριστός δεν θέλει από εμάς τα πρέπει μας και τα φαίνεστε για να τον γνωρίσουμε και για να τον ζήσουμε. Θέλει την καρδιά μας και το είναι μας. Θέλει να τον γνωρίσουμε ελεύθερα και αυθεντικά. Επομένως, όσο και αν μας φαίνεται περίεργο και πρωτάκουστο, είναι μεγάλη ανάγκη, αδελφοί μου, όλοι μας να πάμε και να βρούμε τον χριστιανισμό της καρδιάς και του πνεύματος. Σε αυτόν τον χριστιανισμό θα τα δούμε και θα τα νιώσουμε όλα αλλιώς. Όχι απλά πολύ διαφορετικά, αλλά τελείως και εντελώς διαφορετικά. Σε αυτόν τον εγκάρδιο χριστιανισμό, ακριβώς εκεί στο κέντρο του, θα δούμε να στέκεται μέσα σε θείο φως η Παναγία, η Κυρία Θεοτόκους, η μητέρα όλων των χριστιανών, η δέσποινα του κόσμου, να στέκεται εκεί στο κέντρο, όπως είπαμε, και να μας περιμένει. Να μας περιμένει, αν και κατά κυριολεξία εμείς δεν αξίζουμε την αναμονή της. Να μας περιμένει να επιστρέψουμε από εκείνη την μακρινή χώρα της δικής μας της προσωπικής ασωτείας, της αμαρτίας, των τόσεων, των σφαλμάτων και των αδυναμιών. Δεν έχει σημασία πόσο αμαρτωλοί είμαστε. Έχει σημασία γιατί δεν επιστρέφουμε. Μας περιμένει λοιπόν η Παναγία σαν μεγάλη μάνα να μας αγκαλιάσει, να καθαρίσει και να ευπρεπίσει τις ψυχές μας, ολάκερο το είναι μας, να μας πιάσει μετά από το χέρι και βήμα-βήμα να πορευτούμε προς τον Υιό της, να μας παρουσιάσει προς αυτόν. Ο Υιός της, βλέπετε, είναι η πηγή αλλά και ο σκοπός της ύπαρξής μας. Δεν έχουμε άλλη πηγή και δεν έχουμε άλλο σκοπό σε αυτήν την ζωή. Αν εμείς δεν τον δούμε αυτόν τον Υιό της Μαρίας, αν δεν τον προσκυνήσουμε, αν δεν κάνουμε έναν έστω μικρό όσον αγώνα σε αυτή την επίγεια ζωή, να ζήσουμε τη ζωή του, να αποκτήσουμε και να αφομοιώσουμε τις θείες αρετές του, να γίνουμε με λίγα λόγια χριστοάνθρωποι, τότε έχουμε μέγα πρόβλημα, αδελφοί. Πρόβλημα που λέγεται αιώνια ζωή ή αιώνιος θάνατος. Σε όλα αυτά τα κέρια ζητήματα, για όλη αυτή τη μυστική πορεία και προσωπική διαδικασία της ψυχής μας, τον λόγο έχει η μάνα του Χριστού, η Παναγία μας. Στέκεται εκεί, σημάς τον Χριστό, αλλά ταυτόχρονα όχι απόμακρα από μας, αλλά δίπλα μας. Γιατί αυτή είναι η θύρα του ελέους του Χριστού, του ελέους που έχει για εμάς ο Υιός της. Ο Υιός της είναι τα πάντα
και όχι αυτό που εμείς νομίζουμε ότι είναι, ότι μας συμφέρει ότι είναι. Ο γιος της είναι ο μακρόθυμος, ο ελεήμων, ο πολυέλεος, ο εκτήρημον Κύριος, αυτός που συγχωρεί τις αμαρτίες μας και δίνει σε όσους το ζητήσουν την άφηση. Ο γιος της όμως είναι και ο δίκαιος κριτής, και επειδή είναι δίκαιος κριτής, στέκεται εκεί σημά του η Παναγία μας και δέεται. Για πόσο θα δέεται? Για όσο υπάρχει Εκκλησία και για όσο υπάρχουν άνθρωποι. Και γιατί να δέεται, αδελφοί μου? Για να μπουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, αν είναι δυνατόν, μέσα στο μυστήριο της Εκκλησίας, που είναι το μυστικό σώμα του Υιού της, και για να σωθούν. Θα μου πείτε, δεν μπορεί από μόνος του ο Χριστός να σώσει όλους τους ανθρώπους? Μπορεί, γιατί αυτός είναι ο καταφύσης σωτήρας των ψυχών μας, και εφόσον αυτές οι ψυχές επιθυμούν την σωτηρία. Αλλά επειδή αυτός ο σωτήρας γεννήθηκε από αυτήν την αϊπάρθενο μητέρα, και επειδή, όπως είπαμε και την προηγούμενη Παρασκευή, τα δευτερία της Τριάδος θα έχει αυτή σαν μητέρα του, την έθεσε ο ίδιος ο Χριστός στην παντοτινή θέση της πρέσβυρας. Να προσάγει ακατάπαυστες πρεσβείες και δεήσεις για το ανθρώπινο γένος, για τον κόσμο, για την πορεία αυτού του κόσμου, για την Εκκλησία του, που είναι το άλλο σώμα του οικειβωτός της σωτηρίας για όλους εμάς, για τον κάθε έναν από εμάς. Και αυτή η σωτηρία, αδελφοί μου, δεν είναι μια αφηρημένη ιδέα, μια υπόσχεση, ένα τάμα, μια εξαγγελία, μια ηθική διδασκαλία. Είναι κατάσταση, είναι μετοχή, είναι εμπειρία, είναι αλήθεια, είναι βίωμα. Ή συναντάει η ψυχή μας τον Χριστό και ζει πραγματικά, ή δεν τον συναντάει επειδή δεν τον θέλει και πάβει να ζει πραγματικά, ουσιαστικά, αληθινά, αυθεντικά. Η Παναγία μας με τις μητρικές της πρεσβείες γίνεται η ψυχοσώπηρά μας, η νυμφαγωγός εις Χριστόν της ανήμπορης καρδιάς μας. Ένα Παναγία μου, λέει κανείς με βαθύ αναστεναγμό, μέσα στην αγωνία και τη δίνη των θλίψεων, και αμέσως νιώθει τον Χριστό κοντά του, ευήλατο μέσα στην αγάπη του. Μόνο που η αγάπη του Χριστού, αδελφοί μου, δεν είναι ένα βολικό δεδομένο για μας. Δεν είναι η αυτόματη σωτηρία δίχως τη μερίδα του κόπου και του πόθου μας. Με το όνομα της Παναγίας όλα αλλάζουν, όλα φευρύνονται, όλα γίνονται, όλα τακτοποιούνται, όλα διευκολύνονται. Ερχόμαστε στους χαιρετισμούς, όπως είπαμε, για να πάρουμε χάρη και χαρά. Είναι η ίδια η ρίζα της λέξεως. Χάρη και χαρά. Χαιρετίζουμε με θερμή πίστη την Παναγία μας και νιώθουμε να βρίσκεται αυτή ανάμεσά μας και να μοιράζει μυστικά δώρα στην καρδιά του καθενός. Ό,τι έχει ανάγκη ο καθένας, ό,τι του πρέπει και του αξίζει, ό,τι του αναλογεί. Με την Παναγία δεν χρειάζεται κανείς να απορεί, δεν πρέπει κανείς να αδειμονεί. Είναι περιττό και κουτό να αγχώνεται. Η ίδια είναι η ασφάλεια αυτών που ελπίζουν σε αυτήν. Είναι η ενίσχυση, η στερέωση, η βεβαίωση που πάσχει να βρει το αδύναμο είναι μας. Παναγία μου, λένε, αυτά είναι τα αιτήματα της καρδιάς μου. Αυτά έχω να σου πω. Όλα τα ξέρεις από μένα. Τι είμαι, πώς είμαι και γιατί είμαι όπως είμαι. Συγχώρεσε την αθλιότητά μου, την ανηποριά μου, όλες μου τις αμαρτίες, τα παραπτώματα και τα σφάλματα του παλαιού εαυτού μου. Και έλα, Παναγία μου, πάρε το χέρι μου και οδήγησέ με προς τον Υιό σου. Αυτά τις λέμε, αυτά πάνω κάτω να τις λέμε. Και εκείνη ξέρει τι ποιήσει και τι λαλήσει για μας, για την ψυχή μας, για το συμφέρον της ψυχής μας, για να ελεηθούμε και να σωθούμε με τη χάρη τους. Διαβάσαμε σήμερα στους χαιρετισμούς, σε μετάφραση το αποδίδουμε τώρα, αφού πήγες, Χριστέ, εσύ και η μητέρα σου στην χώρα της Αιγύπτου
έλαμψε σε αυτή τον φωτισμό της αλήθειας σου και όλα εκεί τα είδωλα, μη μπορώντας να τα βάλουν πέρα με τη δύναμή σου, έπεφταν κάτω. Και όλοι όσοι σώζονταν από αυτά γύριζαν και φώναζαν προς την Θεοτόκο. Χαίρε εσύ που έγινες αιτία να ανορθωθεί το ανθρώπινο γένος. Χαίρε εσύ που έφερες την πτώση και την σύντριψη των δαιμόνων. Χαίρε εσύ που πάτησες την απάτη της πλάνης μας. Χαίρε εσύ που έλεγξες και αποκάλυψες τον δόλο των ειδόλων που εμείς τυφλά προσκυνούσαμε. Αυτό το γεγονός, αδελφοί μου, είναι ιστορικό και συνέβη στα αλήθεια. Το αναφέρει η παράδοσή μας, το αναφέρει τώρα με την έμπνευση του Θείου Πνεύματος και ο Ρωμανός ο Μελωδός. Η φυγή του Χριστού και της Παναγίας μας προς την Αίγυπτο δεν ήταν μια εύκολη και ήσυχη υπόθεση. Τάραξε και εκεί τα νερά της ειδωλολατρικής σκοτεινής ζωφερής κοινωνίας. Όπου και να πήγαιναν, Χριστός και Παναγία κατασύντριβονταν τα είδωλα. Έπεφτε το κράτος του διαβόλου. Το είπαμε και το αναλύσαμε αυτό τον περασμένο Δεκέμβρη, αν θυμάστε. Όμως το θέμα είναι άλλο. Ποιο? Η χώρα της καρδιάς μας λίγο πολύ μοιάζει με την Αίγυπτο και είναι μεγάλη, αδύρυτη, επίγουσα ανάγκη να προσπέσουμε στην Παναγία, να παρακαλέσουμε και εμείς την Κυρία Θεοτόκο να έρθει μαζί με τον Υιό της, να φέρουν μέσα μας την λάμψη και τον φωτισμό της αλήθειας, να ρίξουν και να συντρίψουν κάτω όλα τα ξώανα και τα μέχρι τώρα αγαπημένα μας είδωλα, να σηκωθούμε ελεύθεροι και ωραίοι επάνω, να ζήσουμε την πτώση των δαιμόνων που μέχρι τώρα μας καταδυνάστευαν, να έρθει ο Χριστός και η Παναγία, αδελφοί μου, και να πατήσουν την απάτη μας, την απάτη από τις πολλές πλάνες που είχαμε μέχρι τώρα και ζούσαμε μέσα μας και έξω μας. Όλος ο δόλος και το μίσος των ειδόλων που με τον ένα ή τον άλλον τρόπο εμείς λατρεύαμε, να ελεγχθεί από την αλήθεια, τη χάρη, την ειρήνη, την δύναμη του Χριστού που ήθελε να μας φέρει η μάνα μας η Παναγία. Έλεγε ο μακαριστός γέροντας Αμβρόσιος Λάζαρης τα εξής λόγια σχετικά με την Παναγία μας. Όταν προσεύχεσαι, να ξέρεις ότι βρίσκεσαι μπροστά στον Χριστό και την Παναγία, να είσαι ψυχή ταπεινή και να λες, έλα Παναγία μου να με βοηθήσεις να διορθωθώ, και η Παναγία θα σε βοηθήσει, γιατί είναι εδώ και σ' ακούει. Αν εσύ αγαπάς και δεν θέλεις να στεναχωρήσεις τη φυσική σου μάνα, φαντάσου ο Κύριος τη μάνα του. Τι είναι η Παναγία? Η μάνα του δημιουργού του κόσμου. Να αγαπάς τον Κύριο και την Παναγία. Από αυτούς θα ζητάς και αυτοί θα σε βοηθούν. Ο Κύριος και η μητέρα του η Παναγία είναι εδώ κάτω στη γη, όχι στον θρόνο, και βοηθούν τα παιδιά τους και όλον τον κόσμο. Η Παναγία έχει το μισό στερέωμα του ουρανού και την υπηρετούν και ορίζει τους αγγέλους. Και ένα μονάχα φύλλο να σηκώσεις και να εργαστείς για την Παναγία, ο Κύριος σε αμείβει. Είναι δίκαιος ο Κύριος. Η Παναγία δεν θέλει πράγματα που δεν μπορείς να κάνεις. Ήθε, αδελφοί μου, η Παναγία μας, η καταχάρη γλυκύτατη μητέρα μας, να μας δίνει την δύναμη και την έμπνευση να κάνουμε τα πράγματα που εκείνη θέλει και περιμένει από εμάς για τη σωτηρία μας και για την δόξα του Υιού της, του Κυρίου Ιησού Χριστού. Αμήν. Μία ανακοίνωση, αδελφοί μου.